Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα μάθουμε πώς όσοι είμαστε κάτοχοι Κοσμοτέ, κατοκινητού Κοσμοτέ, είτε WhatsApp είτε Κοσμοκάρτας, πώς να αποφεύγουμε τη χρέωση του 1 ευρώ όταν κατά λάθος μπούμε στο ίντερνετ από τα δεδομένα μας, 3G, 4G, ό,τι έχουμε, ενώ δεν έχουμε διαθέσιμα MB κάποιο πακέτο δεδομένων. Υπάρχει τρόπος να αποφύγουμε τη χρέωση, ακόμα και αν έχουμε μονίμως ανοιχτά τα δεδομένα μας. Πώς γίνεται αυτό? Είναι δύο μέθοδοι που να ακολουθήσουμε. Η μία μέθοδος είναι με αποστολή ενός δωρεάν SMS στο 1333, γράφοντας με αγγλικά, με λατινικούς χαρακτήρες, MI, δηλαδή My Internet, και αποστολή. Θα λάβουμε μήνυμα απάντηση ότι έχει ενεργοποιηθεί το Κοσμοτέ My Internet και πλέον δεν χρεωνόμαστε αν δεν έχουμε δεδομένα. Απλά σταματάμε να περιεργούμαστε, δηλαδή μας κόβει την περιήγηση στο ίντερνετ. Τώρα εγώ δεν το στέλνω γιατί το έχω κάνει ήδη. Ο άλλος τρόπος είναι μέσω ίντερνετ να μπούμε, όχι με Wi-Fi όμως, με τα δεδομένα μας, για να δει ότι είμαστε εμείς, στη διεύθυνση myinternet.cosmote.gr, μάλλον myinternet.cosmote.gr. Πάλι με εδώ είναι ενεργοποιημένο, σε εσάς θα έχει ένα κουμπάκι που θα λέει ενεργοποίηση του My Internet. Οπότε είτε μέσω μηνύματος είτε μέσω του myinternet.cosmote.gr μπορείτε να το ενεργοποιήσετε και να μην χρεώνεστε πλέον καθόλου αν δεν έχετε MB. Και αν τυχόν κάποιος θέλει να διαγραφεί από την υπηρεσία, άμα δείτε εδώ κάτω χαμηλά, έχει απενεργοποίηση υπηρεσίας κάτω χαμηλά. Αυτό. Αν το βίντεο σας άρεσε, κάντε like, κάντε μια κοινοποίηση και κάντε και στο κανάλι εγγραφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.